θεσούλα μου. Η αγαπημένη θέση. Μια ζωή πάλαβα για αυτήν την από πίσω. Και αν δεν έχω πληρώσει, θα πληρώσω ακόμη. Βέβαια δεν έχει μαξιλάρι. Αλλά τι να σου κάνεις ανέσεις, άμα έχει τόσους ωραίους γείτονες τριγύρω. Κυρία, κυρία, καλέ. Καλά δεν ακούω. Κυρία. Παιδιά, καλέ. Καλά. Δεν ακούνε, δεν βλέπουν, δεν καταλαβαίνουν. Τι με νοιάζει εμένα, αυτό μου τη θεσούλα μου. Παρακαλώ κυρία, παρακαλώ. Λίγο να περάσω. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από την δίωξη οικονομικού εγκλήματος του κράτους, σύμφωνα με ένα νόμο που ψηφίστηκε τώρα τελευταία, πρέπει να φέρουμε εις πέρας σε όλη τη χώρα κάποιους ελέγχους καθισμάτων. Λοιπόν, αρχίζουμε. Για πείτε μου. Παρακαλώ. Έχετε άδεια καθίσματος? Άδεια καθίσματος. Εννοείται, κύριε. Ορίστε. 1.002 ευρώ. Και 80 λεπτά. Ελέγξω. Μάλιστα. Δεν μου λέτε. Μας περάσετε, κύριε. Έχετε Για πληρώσει... λαμόγιο, μας περάσετε. Αφήστε τα κατόγια και τα ανόγια. Σας παρακαλώ. Δώστε μου, έχετε πληρώσει τον ανάλογο φόρο για την πλάτη της καρέκλας? Πλάτη, εννοείται πλάτη. Και την πλάτη πλήρωσα. Η πλάτη. Έλα, μην σοβαράμε. Μισό λεπτό, κύριε. Μια χώρα ολόκληρη έχουμε. Και το πλήρωσα και πρόσφατα το πλήρωσα. Ανάλογο φόρο. Ορίστε, κύριε. Για την πλάτη. Και μάλιστα πρόθεσμο, έτσι. 493 ευρώ. Το πρόστιμο το πληρώσατε? Μου κάνανε έπτωση. 0,06%. Κέρδισα ολόκληρα 30 ολόκληρα λεπτά, κύριε. Τι με περάσατε. Να ελέγξω, σας παρακαλώ. Ελέγξτε. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, έχετε πληρώσει ασφάλεια για το τέταρτο πόδι της καρέκλας? Για το τέταρτο πόδι της καρέκλας, την ασφάλεια, την ανάλογη. Τέταρτο πόδι. Ναι. Εδώ σε έχω τώρα. Έχω πληρώσει πολλά. Το τέταρτο είπατε. Ασφάλεια, κύριε, για το τέταρτο πόδι της καρέκλας. Ναι, κάτι. Το πιάσαμε. Μισό λεπτό. Το τέταρτο, ασφάλεια. Ασφάλεια τέταρτου ποδιού καρέκλας, κύριε. Απαραίτητη. Καινούργιοι νόμοι. Ψηφίστηκαν προχθές. Λοιπόν, πληρώσατε? Πρέπει να το έχω πληρώσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχω πληρώσει. Κάπου το έχω. Κι άλλη τσέπη του μου. Δεν μπορεί. Να το, κύριε, να το. Ασφάλεια για το τέταρτο πόδι. Ορίστε. Με αυτό το τιμόμουνα. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, έχετε πληρώσει τον ανάλογο φόρο για την ανάπτυξη των δασών? Δασών. Δασών, ναι. Και δασών. Δασών. Ναι, δασών. Εγώ δεν έχω δάση, κύριε. Ούτε ένα δέντρο δεν έχω. Τι δασών. Σοβαρά. Τι λέτε. Δεν έχετε δέντρο, Δεν μου λέτε. Το ξύλο από το οποίο έχει φτιαχτεί η καρέκλα σας. Από πού νομίζετε προέρχεται, Από πού νομίζετε. Έχετε πληρώσει, κύριε, φόρο για την ανάπτυξη των δασών? Έχετε πληρώσει? Θα τρελαθώ, σοβαρά. Ειλικρινά, άμα το ήξερα, θα την έβρεση δεν έννοια. Την κολοκαρέκλα.
Αν την παίρνατε στην Τερέλια, θα πληρώνατε τον ανάλογο φόρο για την ανάπτυξη της μεταλλουργίας. Πρόστιμο. Κοιτάξτε να τακτοποιηθείτε εντός των ημερών, γιατί δεν αστειευόμαστε. Εντάξει, λοιπόν, αντίο σας. Αυτό είναι, Παγγελή. Θα τρελαθώ! Πού πάτε, κύριε, δεν το πιστεύω! Είναι δυνατόν φόρο και άλλο πρόστιμο! Τι κάνετε! Ξέχασα να σας πω ότι αντιπροσωπεύω και τη διεύθυνση κατά της διαφορετικότητας των γνωμών και του άγχους. Και αγχωμένος σας βλέπω, τι διαφορετική γνώμη έχετε. Λοιπόν, κοιτάξτε, στις επόμενες μέρες να τακτοποιήσετε την υπόθεσή σας. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Φεύγω γιατί έχουμε πολλή δουλειά. Η επόμενη στιγμή του καθοδόν μοιάζει με παραμύθι. Μια και αυτά που ζούμε σήμερα μοιάζουν με παραμύθια. Στο ψηλότερο κλαρί του ψηλότερου δέντρου του δάσους κάθεται ένα κοράκι να λιαστεί. Ένα όμορφο κοράκι. Μα τι όμορφο πουλί είναι αυτό. Ανεβασμένο στο ψηλότερο κλαρί του δέντρου. Εκεί να χαρεί τη λιακάδα. Και στο στόμα του κρατάει ένα κομμάτι κομμάτι όμορφο. Μα τι ωραίο πουλί που είστε. Τι ωραίο φτέρωμα. Και τι ωραίο κεφάλι. Και τι καταπληκτική μύτη. Πω Θεέ μου, τι ομορφιά είναι αυτή. Κοιτάξτε ουρά. Πω. Και τι πόδια. Μα πώς καταφέρετε και γυαλίζετε έτσι το πτέρωμά σας. Δεν μπορώ να φανταστώ. Μάλλον προσπαθώ να φανταστώ τι όμορφη φωνή που θα έχετε. Πώς θα ήθελα να ακούσω και τη φωνή σας. Σας παρακαλώ. Και να ειδήστε μου λίγο να ακούσω και τη φωνή σας. Λίγο. Ψήφισε! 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 Και εγώ έτσι ήταν πολύ ωραία.